Μείνε στο βίντεο για 2 δευτερόλεπτα γιατί έχω κάτι που σε ενδιαφέρει. Νόμιζες ότι θα σου δείχνα το Mazda, Όχι. Κάνε λίγο υπομονή και θα σου δείξω κάτι άλλο πρώτα. Έλα μαζί μου. Από κόκκινο αμέταλλο περνάμε σε μαύρο αμέταλλο. Φυσικά έχετε παρατηρήσει ότι τώρα τελευταία μας κυνηγάνε, να το πω έτσι, τα αμέταλλα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την κατάσταση σε ένα μαύρο αμέταλλο όχημα, το οποίο είναι και αυτό σπάνιο αμάξι. Θα δείτε ότι είναι ένα NSX Acura. Βλέπετε πώς είναι η κατάστασή του. Ο ιδιοκτήτης λοιπόν, βλέποντάς το σε αυτή την κατάσταση, μας το έφερε για να το φτιάξουμε. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει σημείο του που να μην έχει γραμμές και αράχνες, αλλά και πιο βαθιές γραμμές, ακόμα και στα φανάρια του. Πάμε λοιπόν να το ξεκινήσουμε να το φτιάχνουμε και να βλέπουμε στάδιο-στάδιο πώς σιγά σιγά αρχίζει και μεταμορφώνεται και παίρνει τη μορφή που πρέπει να έχει. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε με το στάδιο της διόρθωσης και της αφαίρεσης των γραμμών. Βλέπουμε πώς ήτανε και πώς γίνεται. Με το πρώτο στάδιο διόρθωσης βλέπετε ότι εξαλείφεται σχεδόν 100% το πρόβλημα πάνω από τις επιφάνειες. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο. Να είστε καλά.